Σήμερα θα παίξω soccer jump και θα κάνω μια νέα ομάδα. Εδώ πρέπει να με φορτώσει. Θα κάνω μια νέα καριέρα φυσικά. Το πρωτάγοντα. Άλλο δεν παίρνω. Ποιο είναι τα άλλα, δεν ξέρω γιατί παίζει τη σκέψη. Παίζουμε επαγγελματίες. Σωματείο. Δεν έχω κάνει παρά καμία ομάδα. Στροφή, επαγγελματίες. Σωματείο. Από Ελλάδα μας δεύει ένα χαϊκή και καβάλα. Μ' αρέσει καμία από τις δύο. Πήρα την ΑΕΛ. Να είναι να χωράσει. Και είναι λίγο πιο εύκολο για μένα. Εγώ μου λέω την ομάδα που έχει λάρει. Έχουμε να συντάξω και φυσικά είμαι ΑΕΛ. Δεν μου αρέσει καθόλου το σύστημα, αυτό θα το αλλάξω. Θα βάλω 4-3-3. Να, θα παίξω με Ραΐτη, με κεντρικό Παπαγεωργίου, Ακώστα, κριτικό εκεί και θα βάλουμε ένα κεντρικό φυσικά Παριέντος, τερματοφύλακας Πεντρέου, μετά άμυνα Στάμος στον Ηλιάδη, απλώς θα είναι πολύ μεγάλη και κατεβήρα την θα την αλλάξω. Μούργος έξω μετά. Έχω Γιώχανσον. Πολύ ωραία μεταγραφή. Ο Γιώχανσον. Μας βλέπει τι κάνει. Μετά τι χρειαζόμαστε. Ακώστα. Μόνο θα κρατήσω. Γιώχανσον θα κρατήσω. Βαφέα και Ηλιά θα κρατήσω. Κωνσταντίνο θα κρατήσω. Παναγιώτη 13. Παναγιώτη 13. Πετρέο θα τον Παριάντη θα τον διώξω. Ακώστα θα τον διώξω. Πάμε να διώξουμε κάποιους παίχτες. Κάποιοι μου ζητούσαν παίχτη. Μωράιτη για 1,5. Όχι Μωράιτη. Πόσο χρόνο Μωράιτης. Όχι, έχει μάλλον ακόμη Μωράιτη. Τον δώσω. Θα το δεχτώ. Πετρέο. Ποιος είναι ένα Παριέντος. Τώρα είναι το γραφές που θέλω να κάνω. Κριτικός εκεί πέσει, δεν πέσει. Θέλω ένα ΑΕ. Κέντρο έχω. Ένα ΑΕ θέλω. Θέση.
Όπου, τι έκανα. Εδώ έκανα μια νέα μεταγραφή των Πούνγκου. Πάμε να δούμε τι άλλο θέλει η ομάδα. Επειδή είμαστε καλά κέντρο, καλά θέλουμε ένα ΑΑ. Ο Σνου μπορεί να είναι μικρός, αλλά είναι τέτοιο. Μεταγραφές ΑΑ θέλω. Για να δω τι άλλο μας λείπει. Μας λείπει και ένας κεντρικός, πιστεύω, Καρλός. Δηλαδή καλύτερα από για ένα κεντρικό. Ή για ΑΑ, πάω για ΑΑ. Πάω για ένα αριστερό μπακ. Τώρα εγώ και 1 εκατομμύριο πάρω έναν ακόμη, νομίζω, κεντρικό για να κλείσει η ομάδα. Και θα πάρω μετά και άλλο ένα δανεικό. Όχι, θα λίγο πιο πάνω. Εδώ 69. Λίγο πέσει η τιμή, λίγο κι άλλο. Εδώ είναι κομμάτια που θα μου προσφέρω. Κανείς δεν δέχεται τώρα. Η Ρώμα. Κολλάω το πωλήσει. Εκτός αυτόν πάρω και ένα δανεικό. Ένα center back έτσι δανεικό. Αλλά ποιον να πάρω τώρα. Γιατί δεν έχει τώρα. Θέλω ένα δανεικό. Τώρα δανεικό γιατί δεν μου παίρνει. Πόσο τραπάκ θέλω. Σίγουρα. Τα έχω τελευταία για μόνο δανεικό. Θα πάω πρώτα μας φιλικό. Η Καστοριά φεύγει. 0 εύκολο ματσάκι, εύκολη υπόθεση. Ο Γιώχανσον για 3 εβδομάδες, όχι, δεν έχω ιατρικό, λέει. Πόρε. Έχω δέλτα αλφα. Απέφυγε με την Ολυμπίτσια. Είναι αυτή η ομάδα, δεν ξέρω. Εντάξει. Πρώτη αγωνιστική παίζω με Παναχαϊκή. Πάμε να παίξουμε. Ξέρετε θα έχει πάρα πολλά πάρτα αυτό. Τώρα πάμε. Μωραΐτης.
δεν κυνηγήσουμε το γραφείο. Μούργος, γρήγορος. Γκολ. Γκολ. Είναι ωραία γκολ αυτό. Μούργο. Πιο πολύ, δεν θα δείχνω τα μάτσα, δείχνω πιο πολύ τα αποτελέσματα. Γράψτε μου στα σχόλια μετά θέλετε να δείχνω τα αποτελέσματα. Δεν θα δείχνω ότι παίζω ή όχι. Και θα βαρεθείτε κι εσείς, είναι η αλήθεια. Θα σας δείχνω τα πιο σημαντικά μάτσα. Αλλά το πρώτο. Καλύτερα να σας δείχνω, λέω κι εγώ, να δείχνω τα σημαντικότερα μάτσα, γιατί αυτό τώρα δεν έχει. Σας θα βαρεθείτε να το βλέπετε. Είναι η αλήθεια. Να. Παναγιωτίδης. Πακάρι. Να. Ο Μπονιγκίνο σκοράρει. Βάζει το πρώτο του γκολ με το δεύτερο του γκολ με την άλλη. Τελικά μόνο σας δείχνω τα αποτελέσματα, το αποφάσισα κι εγώ. Απλώς όταν ανέβω με αλφα-εθνική θα σας το δείχνω το μάτς. Το πρώτο μάτς βγήκε 3-1, ένα εύκολο μάτς. Αλλά για να μην βαρεθείτε δεν το έδειξα όλο. Αυτό ήταν το πρώτο μάτς. Δεύτερο μάτς είμαστε στο όμιλο με Κηφισιά, την ΑΕΚ 2, ΠΑΟΚ 2, Ηράκλειος Θεσσαλονίκης, Αστέρας Τρίπολης, Νικηβόλου, Διαγόρας, Εθνικός Νέο Κεραμιδίου, Χανιά, Εγάλεο, Μακεδονικός, Πανιόνιος, Καλαμάτα, Πας Γιάννενα, Λιβούπολη. Αυτός είναι ο όμιλός μου, δεν ξέρω γιατί δεν έχει βόρειο και νότιο. Μάλλον το παιχνίδι δεν το έχει, διότι είναι βόρειος και νότιος. Δεύτερο μάτς νομίζω παίζω με Καλαμάτα. Ένα ωραίο μετά νομίζω θα είναι. Και μετά τρίτο μάτς παίζω Πανιόνιο, μετά έχω Κύπρο δεν παίζω, Μακεδονικός, Παναργιακός, Εγάλεο, ΠΑΟΚ Β. Εγώ θα παίξω μέχρι τον ΠΑΟΚ. Μετά θα ζητήσω τα αποτελέσματα. Στο δεύτερο μάτς να έρθω με την Καλαμάτα. Και τώρα όμως να είμαι πρώτος μαζί με την Κηφισιά, τον Ηρακλή Θεσσαλονίκης, τον Αστέρα Τρίπολης 2 και τον Διαγόρα, να είμαστε εμείς που διεκδικούμε. Αυτές οι ομάδες έχουμε όλοι 6 βαθμοί. Τώρα πάμε το μάτς που παίζουμε Πανιόνιο. Ανοίξει και αυτό το μάτς με τον Πανιόνιο, 4-1, ένα εύκολο μάτς, μόνο μία επίθεση ο Πανιόνιος, εγώ να είχα παραπάνω επιθέσεις. Όπως να είμαι πρώτος, εγώ και μαζί με το Διαγόρα, οι άλλοι μας όλα είναι πρώτοι, η τρίτη και φυσικά μετά Μακεδονικός, Ηρακλής, Πας και Αστέρας Τρίπολης να είναι στην εφτάδα. Μου φαντάζω ότι ο Παναγιώτης μου πήρε κόκκινη, δεν χρειάζεται αλλαγή, αλλά τώρα παίζω κύπελο με το Νεοχώρ, δεν ξέρω ποια είναι αυτή η ομάδα. Αν ξέρει κάποιος να γράψει κάτω στο σχόλιο. Αν ξέρει κάποιος ποια είναι αυτή η ομάδα μου γράψει στα σχόλια. Και το καναπέ γιατί δεν πρόκειται να χάσω. Το Διεγενής Νεοχώρη το βάλαμε στο 90 συν. Παναγιωτίδη. Θα πει ο οικονόμου απέξει σου. Είναι το Μακεδονικό. Αυτό ήταν το part 1. Το part 2 θα έρθει αύριο. Γεια σας.